Ξεκίνησα και δεσμεύτηκα, ήξερα ότι θα αντιμετωπίσω προκατάληψη και δυσκολίες, αλλά ήξερα ότι μέσα μου έχω την επιθυμία και τη δύναμη να το κάνω. Και βέβαια και πολύ περισσότερα. Ευχαριστώ. Γεια σας, ονομάζομαι Νικολό Μαντώνιος. Είμαι σε αυτή την εταιρεία γύρω στις 23 μέρες για την ακρίβεια. Έφτασα στην πρώτη μαθητική βαθμίδα με μια ομάδα 85 ανθρώπων, 21 προσωπικές. Αυτό που πρέπει να τονίσω εγώ είναι ότι ό,τι και να κάνω πρέπει να το κάνω σοβαρά και με επαγγελματισμό. Ό,τι και να είναι αυτό, εύκολο ή δύσκολο. Και να βάζουμε στόχους. Εγώ έχω βάλει 3 στόχους αυτή τη στιγμή και πιστεύω να τους κατορθώσω. Θέλετε να τους πω? Ωραία. Ο ένας στόχος είναι μέσα από αυτή την ιδέα να ζήσω την οικογένειά μου, τα 2 παιδιά μου και την παρέα μου, την γυναίκα από εγώ και με υποστηρίζει. Ο δεύτερος στόχος είναι να βοηθήσω όλους αυτούς τους ανθρώπους που με πιστεύονται και ήρθαν δίπλα μου να τους κάνω αυτό δηλαδή που θέλω και εγώ. Να κάνουν πολλά λεφτά, να πραγματοποιήσουν τα όνειρά τους. Και τρίτος στόχος είναι να κάνω το μεγαλύτερο προσωπορείο στον πλανήτη για να μπορέσουν μάλλον όλοι τα ζαφύρια, τα σπαράγγια και τα διαμάντια. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλησπέρα σας! Έκλεισα ακριβώς 1 μήνα στην Κριτία. 1,5 ώρα το πρώτο βράδυ, 23 άτομα. Σήμερα έκλεισα 31 άτομα. Θα δούμε πώς θα πάει. Καλησπέρα σας, ονομάζομαι Σπινάς Αθηνός. Είχα την τύχη να είμαι σχετικά από τους πρώτους στην Ανατολική Ιδέα. Αυτή τη στιγμή βρίσκομαι εδώ γιατί είχα αφήσει την τύχη να συνεργαστώ με τον κύριο Κωνσταντίνο Παπα-Νικολάου, τον οποίο δεν το βλέπω και πολύ φοβάμαι επειδή είναι μια ιδιαίτερη έγραψη στο τσιγάρο και επειδή αγορεύεται και το κάτω. Νομίζω ότι συνέλαβα αυτά. Λοιπόν, ο κύριος Παπα-Νικολάου λοιπόν, ο οποίος αυτό που ακούσατε νωρίτερα δουλεύει με βάθος, το κάναμε πράξη, τα αποτελέσματα τα βλέπετε, μαζί με τους καλούς και τους συναδέλφους και συνεργάτες, τον κύριο Θανάση Κάτλο, την κυρία Σταυρού Κακαρνή και τον νέο που πήγε τώρα, τον κύριο Σταυρού Κακαρνή, έχουμε να κάνουμε πολλά ακόμα, συνεχίστε και όλα τα πάνε καλά. Ευχαριστώ. Γενικά δεν πιστεύεις αυτό που κάνουμε. Στόχος μου λοιπόν ήταν να αλλάξω λιγάκι την πεποίθηση με τους ανθρώπους που συναντρέφομαι. Η αλήθεια είναι ότι όταν μπήκα στην Ιδέα, θα πω την αμαρτία μου, δεν την πίστεψα τόσο πολύ. Όταν την πίστεψα μ' άρεσαν ιδέα, αλλά λέω τώρα από πού ξεκινάμε τις επιχειρήσεις, από τα μέλη μέχρι να γίνει αυτό το πράγμα να... Πόσες επιχειρήσεις να γραφούν δηλαδή σε ένα χρόνο, 300, 400, έχουμε φτάσει στις 200 επιχειρήσεις. Διαψεύσαμε και με τη σειρά μου διέψευσα το συνάθημα, τον επιχειρηματικό κλάδο. Θα πω λοιπόν ότι αυτό που έκανα τον τελευταίο καιρό είναι ότι τεμπέλιασα. Τεμπέλιασα πάρα πολύ, αλλά τον τελευταίο μήνα είπα ότι είναι ξεφτύλα με την δραστηριότητα που έχω κάνει να μην αναβλεφτώ ζαβή στο σχέδιο που κάνουμε. Οπότε θα πήγα στην Ουκρανία και το κάνω. Καλησπέρα, ονομάζομαι Φίλος Σιμωνόπουλος, είμαι στην ιδέα 25 μέρες, 22 προσωπικές εγγραφές και 80 άτομα ομάδα. Και δεσμεύομαι σε 10 μέρες να γίνω 100 πλάτη. Ένα πράγμα, πίστη και τίποτα άλλο. Ευχαριστώ πολύ.
Καλησπέρα και από μένα. Λέγομαι Δημήτρης Τζούνας και είμαι εκπαιδευτικός. Το πρώτο πράγμα που θέλω να πω είναι ότι δεν έχω καλή σχέση γενικότερα με τα κοσμήματα. Το συγκεκριμένο όμως Ζαφύρι το ευχαριστήθηκα πάρα πολύ. Δεν θα δυσκολευτώ να το αποχωριστώ για να πάω στο επόμενο. Θα ήθελα να πω 2-3 βασικά πράγματα όπως το έζησα εγώ. Ξεκινώ λέγοντας ότι εγώ υπάρχω στον χώρο σχετικά πολύ λίγο διάστημα. Δεν υπήρξα ποτέ δηλαδή επαγγελματίας, δικτυωτής, αυτό που λέμε για δικτυακό μάρκετινγκ. Είμαι εντυπωσιασμένος από το οικονομικό πλάνο αυτής της εταιρείας. Είναι εξαιρετικό και είμαι πολύ εντυπωσιασμένος, επειδή ενημερώθηκα πλέον αρκετά, που αυτό το πλάνο πληρώνει μέχρι και τον τελευταίο, γιατί νομίζω ότι εκεί μπορούσε όλο το σύστημα όλα αυτά τα χρόνια. Και αυτό το είδα μέσα στην Ολυμπιακή ιδέα. Θα ήθελα να ευχαριστήσω πάρα πολύ όλους τους συνεργάτες για τη βοήθεια που παρέχουν, την ομάδα η οποία ο τρόπος που δουλεύουμε είναι εξαιρετικός, με εντυπωσιάζει αυτή η ομαδικότητα που έχει και να πω ότι η Olympic Idea έχει και μια εξαιρετική ηγεσία που βοηθάει πάνω και πάνω. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλησπέρα σας. Ονομάζομαι Εύη Καραπάτου και διαδηλώνω το συζητώμενο προληπτικό γραφείο. Την Ολυμπιακή ιδέα ήρθα τέλη Φεβρουαρίου. Από την αρχή που μου συζητήσανε μου άρεσε πάρα πολύ η ιδέα. Ασχολήθηκα στην αρχή περισσότερο με την εγγραφή επιχειρήσεων. Έφανε και κάποια άτομα συνεργάτες και αφού είδα και το πίστεψα, μέσα σε ένα μήνα διπλασίασα τα άτομά μου. Αυτή η εταιρεία έχει να μας δώσει πάρα πολλά. Πιστεύω ότι όλοι αν προσπαθήσουμε θα πάμε ψηλά. Ευχαριστώ πάρα πολύ την ανάδοχη γραμμή μου, τον κύριο Καλογύρου, την κυρία Άννα Βραμιάν και περισσότερο τη ζωή, την κυρία Καρανίκα, η οποία με έβαλε στην Ολυμπιακή ιδέα. Πάμε και γεια! Καλησπέρα. Ήρθε η ώρα και για μας. Λοιπόν, είμαστε η Λέπρη και ο Στέλιος, γνωστοί. Και μια εξαιρεταίοι, θα πω για να γελάσουμε. Λοιπόν, είναι η Λέπρη Καραζιά. Οι περισσότεροι από εδώ γνωριζόμαστε από παλιά δικτυακά. Μου μίλησαν για την Ολυμπιακή ιδέα, δεν ήθελα να ακούσω τίποτα. Είναι αλήθεια, πραγματικά μου έχουν μιλήσει εδώ και πάρα πολύ καιρό και πραγματικά δεν άκουγα τίποτα. Την τελευταία στιγμή όμως κάποια φίλη με έβαλε κάτω με το έτσι θέλω να μου δείξει τι έχει κερδίσει. Και ένας πάρα πολύ καλός φίλος που μιλέψαμε σε κάποια προηγούμενη εταιρεία, σε κάποιο καφέ, μου άνοιξε τον πακόφι. Και τότε έκανα το σοκ. Όμως δεν είναι μόνο αυτό. Να πω ένα πάρα πολύ μεγάλο ευχαριστώ στους ανθρώπους που με έφεραν κοντά. Στους ανθρώπους που με σύστησαν, στους ανθρώπους που με βοηθάνε. Τέτοιο ομαδικό πνεύμα δεν το έχω δει πουθενά. Ξέρετε πολύ καλά, οι περισσότεροι εδώ είμαστε από άλλα δικτυακά. Αυτό που είδα πραγματικά δεν το έχω δει πουθενά. Ευχαριστώ πάρα πολύ όλη την ανάδοχη γραμμή, τις δύο κυρίες, Αναστασία Χριστίνα, τον Θοδωρή τον Αραμπατζή, ο οποίος είναι και δάσκαλος και μοναδικός πραγματικά, τον Θοδωρή τον Κυπρή, όλη την ανάδοχη γραμμή. Θοδωρή, θα τα πάμε πάρα πολύ γιατί κάνεις πάρα πολλά. Τον Κώστα του Καστανά, όλους όσους είστε εδώ δίπλα και μια πάρα πολύ καλή φίλη. Την Άννα και αυτή την αγαπώ πάρα πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Θα προσπαθήσουμε να βάλουμε ακόμα ψηλότερα. Καλησπέρα. Αυτό το ζευγάρι που μου θυμίζει με τώρα που τραγουδούσα. Ήμουν και τραγουδιστή. Ονομάζομαι Σωτήρης Κόκορης και είμαι από τους Χρονομίους.
διότι εμένα με έκανε κοροϊδευτεί αυτός που μας έκανε μάθημα πριν. Οπότε δεν είχα επιλογή. Με παίρνει το άλλο τηλέφωνο και μου λέει ότι θέλω να ακούσει κάτι και καταλαβαίνεις όταν προτείνει κάτι ο άλλος, εγώ δεν το σκέφτομαι. Αν και τώρα λίγο το καθυστέρησα και μου λέει θα πάει να μιλήσεις με το Θοδωρή και το Καστανά. Λέω τώρα είναι την γλιτότητα, έτσι. Οπότε άφησα το πλάνο εκεί πέρα το Φεβρουάριο, αρχές Μαρτίου και καταλαβαίνετε εκεί είχα και εγώ την πιο εκπληκτική ιδέα που υπάρχει αυτή τη στιγμή νομίζω στον πλανήτη. Βέβαια ποτέ με το ταξίδι των 1000 βημάτων αρχίζει με των 1000 χιλιόμετρων με το πρώτο βήμα. Εγώ κατάλαβα το πρώτο βήμα εδώ είναι το Ζαφύρι, γιατί μας περιμένουν μεγάλα πράγματα. Οπότε καταλαβαίνετε είναι το χέρι μας και σας περιμένουμε κοντά μας. Θέλω να ευχαριστήσω τον Άρη του Φυσίση, γιατί πάντα όταν ξεκινάει κάτι καλό και μεγάλο πάντα μέχρι στον πλάνο του και τον Κωνσταντίνο τον Καστανά με τον Θοδωρή τον Κουτρί που πάντα είναι δίπλα μας και μας βοηθάνε. Ευχαριστώ. Καλησπέρα. Για όλους είμαι η Αναστασία. Έχω ασχοληθεί 3 χρόνια με το δικτυακό μάρκετινγκ σε άλλες εταιρείες. Αισθάνομαι πολύ τυχερή που βρίσκομαι στην Ολυμπιακή Ιδέα γιατί την είδα πάρα πολύ εύκολη, απλή και όχι μόνο για μένα. Αυτό το ένιωσα και για τους ανθρώπους που ακολουθούν. Θέλω να ευχαριστήσω πάρα πολύ τους αναδόχους μου, τον Θοδωρή τον Αραπατζή, τον οποίο σε άλλες εταιρείες τον πλήρωνα για να μου πει πράγματα, τώρα τον έχω δωρεάν. Τον Θόδωρο τον Κουτρί, ο οποίος έχει βοηθήσει απίστευτα πολύ, ευχαριστούμε πάρα πολύ, και τον Κώστα τον Καστανά, ο οποίος έχει δώσει τα πάντα. Επίσης θέλω να ευχαριστήσω όλη την ομάδα μου, γιατί γνωρίζουμε ότι η ομαδική δουλειά είναι το καλύτερο από το να είσαι μόνος σου. Οπότε όλοι μαζί δουλεύουμε για όλους και πάμε μπροστά, πάμε παρακάτω. Ευχαριστώ. Καλησπέρα σε όλους. Θέλω να δώσω ένα μεγάλο μπράβο σε όλους που είσαστε σήμερα εδώ για την Ολυμπιακή Ιδέα και εσάς. Λέγομαι Λεβίζα Ανδριάννα από Αθήνα, είμαι 30 ετών. Είδα την ιδέα τον Ιούνιο και είχα την τύχη να τη δω από τον Θοδωρή τον Κουτρί και τον ευχαριστώ για την ενέργεια που μετέδωσε. Να ευχαριστήσω τον ανάδοχό μου, τον Σταύρο Κτεσίδη, για το σπόρο που φύτεψε και τον Θοδωρή Κουτρί που έριξε νερό, τον άγχισε, έγινε δέντρο, θα πέσω, συγγνώμη. Λοιπόν, έριξε νερό, τον άγχισε, έγινε σιγά σιγά δεντράκι, θα γίνουμε δέντρο. Ευχαριστώ τους ανθρώπους που με ακολούθησαν και με πιστεύτηκαν. Τους υπόσχομαι θα είναι πάντα δίπλα σε όσο το θέλουν αυτοί. Θα γίνουμε πολύ μεγάλο δέντρο, θα φτάσουμε πολύ ψηλά. Μαζί με τη βοήθεια του δάσκαλου Θοδωρή Κουτρί, Κωνσταντίνου Καστανά, σας ευχαριστώ πολύ. Και το Σταύρο Κτεσίδη για τον έργο που έχουμε βάλει. Δεν το έκανα απευθείας. Το πρώτο μήνα είχα το μυαλό μου αλλού. Το δεύτερο μήνα το ίδιο. Μετά από μια ομιλία σου, Κωνσταντίνε, άγγιξες κόκκινα και τον εγωισμό μου. Οπότε πήρα την απόφαση να γίνω Ζαφύρι. Βέβαια τον Αύγουστο πήγαμε διακοπές και δούλευα. Οπότε αναβλητικότητα. Έχω ένα πολύ μεγάλο κακό, το οποίο έχω αρχίσει και το αποβάλλω. Έχω παντρευτεί την αναβλητικότητα, είχα παντρευτεί την αναβλητικότητα, γιατί σήμερα της έδωσα διαζύγιο. Και συνεχίζουμε για την Ολυμπιακή Ιδέα. Ευχαριστώ. Καλησπέρα και από μένα. Εγώ είμαι Σωτηροπούλου Χριστίνα. Ασχολούμαι 2 χρόνια με το δικτυακό μάρκετινγκ. Δεν είχα κάποια περαιτέρω εμπειρία. Η Ολυμπιακή Ιδέα μου φαίνεται πολύ εύκολη. Έχω συστήσει 24 επιχειρήσεις και 20 συνεργάτες. Και θέλω να ευχαριστήσω τους ανθρώπους, τους συνεργάτες μου που με πιστεύτηκαν, γιατί χωρίς αυτούς δεν θα μπορούσα να έχω ομάδα, καθώς και τους αναδόχους μου που είναι η Αναστασία Ζαγαλίδου, ο Θοδωρής ο Αραπατζής, ο Θοδωρής ο Κουτρής και ο Κωνσταντίνος ο Καστανάς. Ευχαριστώ πολύ. Γεια σας, είμαι ο Κωνσταντίνος Μαύρης. Είναι η πρώτη μου επαφή στον χώρο του δικτυακού μάρκετινγκ.
Βασικά η πλάκα με μένα είναι ότι εδώ και 2 χρόνια περίπου έψαχνα εταιρείες δικτυακού marketing γιατί είχα αποφασίσει ότι θέλω να το κάνω και έψαχνα να βρω ποιο είναι το καλύτερο πλάνο και ποια εταιρεία μου ταιριάζει. Δεν με πήρε ποτέ κανείς τηλέφωνο να με προσκαλέσει να μου κάνει πλάνο. Μέχρι που μια μέρα πάνω που το ψάχνα πάρα πολύ εντατικά, πέφτω τυχαία σε μια διαφήμιση στο Facebook του Κώστα του Καστανά. Βλέπω το webinar, κατευθείαν το ίδιο βράδυ μιλάμε στο Skype, ξεκινάω και όταν πάω τη Δευτέρα στο ξενοδοχείο να τον γνωρίσω, του λέω «Γεια σου Κώστα, ξέρω εγώ, έχω πάρα πολλές ιδέες» και μου λέει «Κάτσε ιδέες» μου λέει, αφού ξέρω εγώ δεν είσαι καλμένος μου λέει, με τι να ξεκινήσεις, περίμενε ετήσιο. Του λέω «Εσύ Κώστα είναι ο Μαβής» του λέω, που έχω γραφτεί του λέω, καρδιόρα το βράδυ. Είχε πολύ πλάκα ο διαθέος. Λοιπόν, έτσι για να δείτε πώς είναι και το internet marketing. Πέτυχα το στόχο μου σε 2 μήνες περίπου από τη στιγμή που ξεκίνησα. Με μόλις 25 προσωπικά πλάνα είχα τις πρώτες 20 εγγραφές. Αυτή τη στιγμή έχω 22 άτομα προσωπικές συστάσεις, 71 άτομα ομάδα και 15 επιχειρήσεις έχουν προκύψει στην ομάδα μας. Θέλω να ευχαριστήσω πάρα πολύ τα παιδιά που κατευθείαν με ακολούθησαν με την πρώτη, γιατί χωρίς αυτούς ποτέ δεν έχει γίνει το όνειρο πραγματικότητα, όλα τα οφείλω στην ομάδα μου, οπότε τώρα ο στόχος μου είναι να δουλέψω μαζί τους και να αναπτύξω 3 δαχτύλια μέχρι το επόμενο συνέδριο. Εδώ τώρα έχω την τιμή. Αφήσαμε τελευταία την παρουσιάστρια, να την αναγγείλω. Ελένα. Μπράβο, ακριβώς. Ένα χειροκρότημα για την κυρία Περάκη. Είμαι η Μαρία Περάκη. Δουλεύω ως γυμνάστρια. Μέχρι το καλοκαίρι δούλευα και ως διαιτολόγος. Είμαι μητέρα 2 μικρών παιδιών. Μόλις είδα την Ολυμπιακή ιδέα την ερωτεύτηκα, μου άρεσε πάρα πολύ το πλάνο, μου άρεσε πάρα πολύ η πρόκληση να είμαστε οι Έλληνες στην κορυφή, να ξεκινήσουμε επιτέλους μαζί με όλο τον υπόλοιπο κόσμο, να μην είμαστε το τελευταίο τρόπο της αμάξης. Μου άρεσε πάρα πολύ που δίνουμε πνοή στην ελληνική αγορά, μου άρεσε που δίνουμε ελπίδα στο μέσο Έλληνα για άμεσο εισόδημα. Αυτοί ήταν οι λόγοι που ξεκίνησα αμέσως. Πέτυχα στους 3 πρώτους μήνες το Ζαφύρι, με το support του άντρα μου, γιατί ξέρετε για μια εργαζόμενη μητέρα είναι πάρα πολύ δύσκολα τα πράγματα, ο χρόνος είναι πολύ περιορισμένος. Σίγουρα η τράπουλα μοιράζεται διαφορετικά. Και δεν είναι εύκολο για έναν άντρα να βοηθάει στο σπίτι, να σαπορτάρει τη γυναίκα του, τον ευχαριστώ. Και είναι και σήμερα εδώ απόψε, τον ευχαριστώ διπλά. Και αυτό που μου άρεσε περισσότερο και εκείνο είναι τα όνειρα που κοιμόντουσαν πολύ βαθιά μέσα μου και που ξύπνησαν και δεν θα ξανακοιμηθούν ποτέ. Γιατί αυτά τα όνειρα της ελευθερίας οικονομικής και της κοινωνικής, του να δώσουμε την ευκαιρία σε άλλους ανθρώπους, να βοηθήσουν ανθρώπους όπως είναι η κουμπάρα μου που είναι τετραπληγική. Είναι όνειρα που ήταν μέσα μου πολύ βαθιαριζωμένα και με πνίγανε και νομίζω ότι μέχρι να τα κατακτήσω δεν θα τα αφήσω ποτέ να κινηθούν ξανά. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Όλους τους συνάδελφους. Μπράβο, Μαρία. Εγώ τώρα, επειδή τελειώνουμε, θέλω μια χάρη. Αξίζουν να αποθέωσω τα παιδιά. Προσέξτε. Όχι έτσι. Αυτά είναι για απλά. Είναι για τα πρώτα. Πάμε λίγο, δώσω το χέρι σας. Με όλοι μαζί